Θα γνωρίσουμε τώρα τις ιέρειες της Εκάτης. Είναι το τελευταίο βιβλίο του Παναγιώτη Χαρνού. Έχουμε τη χαρά να το φιλοξενούμε σήμερα στο στούντιο της εκπομπής. Συνάδελφος, συγγραφέας, μεγάλη χαρά και τιμή εννοείται που σας έχουμε σήμερα στο στούντιο. Χρόνια πολλά. Θα ζητήσω να μιλήσουμε στον Νικό, έτσι για να τα συζητήσουμε και πιο άνετα. Θα ήθελα να ξεκινήσω με αυτήν την έμπνευση που οδήγησε στην συγγραφή του βιβλίου. Καταρχάς, χρόνια πολλά και από μένα. Να ευχηθώ και εγώ ό,τι καλύτερο σε όλους τους Έλληνες και σε όλες τις Ελληνίδες. Το βιβλίο, λοιπόν. Το βιβλίο, η έμπνευση που με οδήγησε ήταν μια εσωτερική φωνή που είχα. Δηλαδή, φαίνεται λίγο παράξενο αυτό, αλλά όταν ήμουν φοιτητής στο Πανεπιστήμιο, στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, ξεκίνησα να κάνω μια διδακτορική διατριβή πάνω στη σκέψη, κοινωνική εξέλιξη και το μυθιστόρημα, στη σκέψη του Γκέοργκ Λούκας, ήταν η διατριβή. Έψαξα να βρω λοιπόν κάποια πράγματα που είχαν σχέση με τη βιβλιογραφία και ανακάλυψα τότε ότι υπήρχε μια τεράστια απουσία στα ιστορικά μυθιστορήματα που αφορούσαν την Ανατολική Ευρώπη και το ανατολικό μέρος της τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία δηλαδή. Ήταν σαν να μην υπήρχε. Αντιλήφθηκες ένα κενό, ένα τεράστιο κενό. Και αυτό με στεναχώρεσε. Γιατί με στεναχώρεσε? Για δύο λόγους. Το ένα, γιατί ας πούμε, εντάξει, λίγο πολύ τη θεωρούμε δικιά μας και είναι δικιά μας. Ειδικά το ύστερο Βυζάντιο ανήκει αποκλειστικά, ας πούμε, στον ελληνισμό. Από την άλλη μεριά, γιατί κατάγομαι από περιοχές, και η μητέρα μου και ο πατέρας μου είναι από περιοχές που είναι κοντά στη Κωνσταντινούπολη. Την Καλύπολη και τη Μάδη του. Και όπως έλεγα, όπως βρήκα και εδώ κάποιους συναδέλφους οι οποίοι είναι από τις ίδιες περιοχές. Αυτό άρχισα να μαζεύω στοιχεία. Κομβικό σημείο. Ήταν δύσκολη αυτή η διαδικασία της έρευνας, δηλαδή της συλλογής των στοιχείων, της μελέτης που έγινε στο πλαίσιο της? Για μένα δεν ήταν δύσκολη, γιατί δεν είχα πρόθεση να γράψω. Εγώ είχα σκοπό απλώς να μάθω. Άρχισα να συγκεντρώνω στοιχεία, χάρτες, ντοκουμέντα, χειρόγραφα, βιβλία, παλιά, καινούργια κτλ. Εκεί συνδέθηκε και η δημοσιογραφική ιδιότητα, έτσι, ναι, να φανταστώ. Χριστίνα μου, στο πολύ χαλαρό. Δηλαδή δεν το έκανα με κάποιο σκοπό. Πέρασαν λοιπόν αρκετά χρόνια από τότε και αν υπολογίσω είναι πάνω από 30 τόσα χρόνια, ίσως και 40, ναι, τα οποία ας πούμε είχα μαζέψει ένα τεράστιο υλικό. Δεν ήξερα γιατί το μάζευα. Μέχρι τη στιγμή ας πούμε που ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και μου βγήκε αυτό σαν μια εσωτερική φωνή, όπως σου είπα, σαν έμπνευση στο να γράψω κάτι. Ίσως επειδή πλησίαζα και στη σύνταξη, ίσως ήμουνα και πιο απόμαχος, δεν θα πω, παλέμαχος θα πω, της δημοσιογραφίας. Κάπως μπήκανε όλα στη θέση τους, αυτό καταλαβαίνω. Ταιριάξανε δηλαδή. Και νομίζω ότι ήταν ο κατάλληλος χρόνος για να το κάνω. Δηλαδή, για μένα, τουλάχιστον εμένα όσο με αφορά, η πρώιμη συγγραφή, ας πούμε, δεν μου πήγαινε. Δεν μου τέριαζε, ας πούμε, σαν γουστούμε. Οπότε, τώρα ναι, το κάνω και το κάνω με μια ασφάλεια και το απολαμβάνω κυριολεκτικά. Να μιλήσουμε λίγο για τον κεντρικό άξονα του βιβλίου. Και αν τα ιστορικά στοιχεία και γεγονότα είναι πιο έντονα ή υπερισχύουν καλύτερα από το κομμάτι της μυθοπλασίας. Δηλαδή και αυτή η σύνδεση πώς έγινε? Το βιβλίο διαπραγματεύεται ένα ερώτημα. Ήταν το 1447... που σταμάτησε, ήταν ένα εργαστήριο υγρού πυρός και αυτό βρισκόταν στη Σιλιβρία, εξού και το χαμένο χρονικό της Σιλιβρίας, το οποίο ενώ παρήγαγε από το 1400 μέχρι το 1400 τόσο, ας πούμε 47, παρήγαγε κάποιες ποσότητες και την άμυνα της Κωνσταντινούπολης, ξαφνικά σταμάτησε να παράγει. Ανεξήγητα. Δηλαδή όλες οι πηγές μας λένε ότι σταμάτησε να παράγει. Έγιναν κάποιες απόπειρες να μεταφερθεί κάπου αλλού το εργαστήριο και αυτά το λένε οι πηγές, αλλά δεν ευωδόθηκαν. Οπότε κανείς δεν ξέρει, ούτε κι εγώ, το γιατί σταμάτησε να παράγεται το υγρό πύρα. Αυτό το απίστευτο υγρό, το οποίο τέλος πάντων ήταν η φωτιά που δεν έσβηνε με τίποτα. Οπότε αυτό ακριβώς διαπραγματεύομαι, δηλαδή το γιατί σταμάτησε η παραγωγή του υγρού πυρός, τι θα γινόταν αν δεν σταματούσε. Και εμένα προσωπικά, επειδή με κινούν τέτοιου είδους, ας πούμε, ερωτήματα ιστορικά, βάζω και ένα άλλο ερώτημα. Δηλαδή, αν κάποιες υποθέσεις οι οποίες θεωρούνται χαμένες υποθέσεις, γιατί η Κωνσταντινούπολη έπεφτε, ήταν μια αυτοκρατορία που κατέρεε μπροστά σε μια καινούργια δύναμη που ερχόταν.
αν θα μπορούσαν, αν θα πρέπει, τι σημαίνει να είναι κάποιος ήρωας και αν θα αξίζει να υπερασπιστεί κάποιες χαμένες υποθέσεις. Όλα αυτά περιλαμβάνονται μέσα για να πω ότι είναι ένα έπος αυτό το βιβλίο και δεν το λέω εγώ. Έτσι είχε χαρακτηριστεί, θα ερχόμουν και σε αυτό, δηλαδή διαβάζοντας και τις κριτικές που έχει δεχθεί. Το προηγούμενο είναι πολύ βραβευμένο, το ήξερα κι εγώ, είχε πέσει έτσι και στα χέρια μου, το είχα επιδιώξει. Ο αναγνώστης λοιπόν διαβάζοντάς το, τι θα ήθελες ιδανικά να κρατήσει έτσι σε αυτό το ταξίδι? Θα ήθελα να κρατήσει. Είναι πολλά πράγματα. Γιατί ο κύριος Κορμός είναι οι αίριες της Εκάτης. Είναι κάποιες γυναίκες οι οποίες καταρχάς είναι σε μεταμοντέρνο ύφος, δηλαδή δεν είναι γραμμένο. Ίσως οι διάλογοι κάποιοι να έχουν ενστάσεις. Ας πούμε, οι διάλογοι είναι πιο σύγχρονοι, είναι πιο καθημερινοί, σημερινοί διάλογοι. Γιατί πάω το σήμερα στο χτες, δίνοντας ας πούμε την ιστορία με το χωροχρόνο, ας πούμε. Στοχευμένα έγινε αυτό, ναι. Εκείνο που θα ήθελα να κρατήσει θα ήταν η αγάπη για την παράδοση, για τον πολιτισμό και γιατί όχι για το Βυζάντιο. Το Βυζάντιο το οποίο είναι παραμελημένο. Ένα Βυζάντιο το οποίο δείχνει ότι τα όρια της πατρίδας δεν είναι μόνο τα όρια αυτά, τα σύνορα αυτά που έχουμε, αλλά εκτείνονται παραπέρα. Και κάποια στιγμή να μην ντρέπεται επειδή το Βυζάντιο έπεσε. Υπήρχαν κάποιοι λόγοι και έπεσε. Τίποτα δεν σημαίνει αυτό. Εκείνο που πρέπει να μείνει είναι ακριβώς αυτή η αγάπη και αυτό το πνεύμα, ας πούμε, της αφοσίωσης, ας πούμε, σε μια παράδοση, η οποία ουσιαστικά δεν χάθηκε ποτέ. Μεταφέρθηκε εδώ και ζει ακόμα και σήμερα. Να σε ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σου σήμερα εδώ. Θα ήθελα να ολοκληρώσουμε με αυτό το κομμάτι, δηλαδή με την αγάπη για την παράδοση και για τον πολιτισμό. Να ταξιδέψει, εύχομαι, με όποιον τρόπο εσύ το επιθυμείς και να φτάσει όπου εσύ το έχεις ονειρευτεί, έτσι, και αυτό το εγχείρημα. Πιστεύω ότι θα συνεχιστεί αυτή η συγγραφική δραστηριότητα. Δεν θα ρωτήσω τι θα ακολουθήσει, αλλά το αντιλαμβάνομαι ότι δεν σταματάει αυτό. Ευχαριστώ πολύ πολύ. Χρόνια πολλά και πάλι. Εγώ σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, κυριολεκτικά, και εύχομαι, γιατί είδα κάποια αποσπάσματα της εκπομπής σας, με συγχωρείτε, αλλά ξυπνάω αρκετά αργά τώρα που είμαι στη σύνταξη. Οπότε αυτό είναι το ιδανικό, γιατί ζητάς συγγνώμη? Ζητάω συγγνώμη γιατί δεν είχα την ευκαιρία να σας παρακολουθήσω. Αλλά τώρα που είδα κάποια αποσπάσματα της εκπομπής, είναι πραγματικά πολύ, πολύ φοβερή, εκπληκτική εκπομπή, που ταξιδεύει σε όλη την Ελλάδα. Και εύχομαι σήμερα, που είναι και μια τέτοια μέρα, πραγματικά αυτό το μήνυμα να περάσει του συνολικού, ας πούμε, χώρου που καλύπτεται. Είμαι σίγουρη. Ευχαριστώ πολύ πολύ. Να είστε καλά, κορίτσι μου. Και εσύ.